Ύστερα από δεκαετίες πολέμου, ταραχών και ένα αποτυχημένο μοντέλο σοσιαλισμού που άφησε πίσω του χιλιάδες νεκρούς και μια χώρα κατεστραμμένη, η Καμπότζη επέστρεψε στον παγκόσμιο χάρτη. Οι μνήμες της μαύρης περίοδου της δεκαετίας του 70 είναι σχετικά νοπές, αφού η γενιά των Killing Fields και των Ερυθρών Khmer είναι ακόμα ζωντανή και ενεργή κοινωνικά και πολιτικά. Τα θλιβερά μνημεία αυτής της περίοδου έχουν μετατραπεί σε αξιοθέατα, αλλά η βία της εποχής του Πολ Πότ έχει αντικατασταθεί σήμερα από τη βία της φτώχειας και οι μαζικές εκτελέσεις από ένα ξεχασμένο και ύπουλο εχθρό, τις νάρκες. Ο πόλεμος τελείωσε επίσημα το 1999, αλλά πρακτικά συνεχίζεται μερικά εκατοστά κάτω από τη γη. Περίπου 40.000 Καμποτζιανοί είναι σήμερα θύματα αυτού του εφιάλτη, περίπου 1 στους 275 κατοίκους αυτής της χώρας, ποσοστό που θεωρείται το υψηλότερο στον κόσμο, και οι 27.000 από αυτούς βρίσκονται μόνο στην επαρχία του Siem Reap, μια περιοχή που έχει πάνω κάτω το μέγεθος της Πελοποννήσου. Στο Siem Reap ζει ένας πρώην Ερυθρός Khmer και κατόπιν στρατιώτης με το Βιετναμέζικο στρατό και τους Κιανόκρανους του ΟΗΕ. Το όνομά του είναι Άκη Ρα και η δράση του έχει ξεπεράσει τα σύνορα της χώρας. Σαν ειδικός στα εκρηκτικά, για όσο καιρό συνεχίζονταν ο πόλεμος και ο εμφύλιος, οργανώνει αποστολές για τον καθαρισμό περιοχών από νάρκες, αλλά και πέρα από αυτό, έχει πάρει υπό την προστασία του πολλά παιδιά που είτε έμειναν ορφανά γιατί οι γονείς τους σκοτώθηκαν από νάρκες, είτε τα ίδια έπεσαν θύματα και έμειναν ανάπηρα. Όλα τα παιδιά φιλοξενούνται στο σπίτι του, ένα χώρο που κάθε άλλο παρασπίτι θυμίζει, το οποίο το έχει μετατρέψει σε μουσείο με τη βοήθεια ευαισθητοποιημένων ξένων που είδαν από κοντά την κατάσταση και τις προσπάθειές του. Στο σπίτι του μένουν σήμερα 25 παιδιά, τα οποία συντηρούνται από δωρεές τουριστών και απλών ανθρώπων από όλο τον κόσμο. Ο μικρός Νατ δεν θα είναι πάνω από 10 χρονών, ξέρει όμως να μας εξηγήσει στα αγγλικά πώς λειτουργούν και τι ζημιά προκαλούν οι ρώσικες νάρκες. Μία σαν αυτές του πήρε το δεξί του χέρι. Ο Άκυρα θα μας αποκαλύψει ότι κάθε μέρα που περνά υπάρχουν και 2 νέα θύματα, στην πλειοψηφία τους παιδιά, που παίζουν ανέμελα στα χωράφια, ακόμη και δίπλα από δρόμους ή σε μέρη που μέχρι σήμερα δεν έχουν καθαριστεί από το στρατό. Και είναι σαφώς μικρότερος ο αριθμός σε σχέση με μια δεκαετία πίσω, όπου είχαμε μέχρι και 10 θύματα την ημέρα. Για να δώσουμε μια ιδέα του πόσο πολύπλοκο είναι το πρόβλημα, αρκεί να πούμε ότι περιοχές που έχουν καθαριστεί και θεωρούνται ασφαλείς κατά την περίοδο που δεν υπάρχουν βροχές, όταν ξεκινούν οι μουσώνες και οι πλημμύρες, οι νάρκες μετακινούνται κάνοντας τις ίδιες περιοχές και πάλι ναρκοπαίδια. Πριν από 2 χρόνια, βρήκα 17 νάρκες σε απόσταση περίπου 1 χιλιόμετρο από το σπίτι μου, θα μας πει ο Άκη Ρα. Και φανταστείτε ότι στην περιοχή βρίσκεται το Άγκορ, που συγκεντρώνει χιλιάδες τουρίστες κάθε χρόνο. Πέρα όμως από το κόστος σε ανθρώπινες ζωές, υπάρχει και το οικονομικό κόστος της όλης υπόθεσης, αφού έχει υπολογιστεί ότι για την αποκατάσταση κάθε θύματος που έχει χάσει κάποιο μέλος του σώματός του, το κόστος είναι περίπου $3.000. Αν το πολλαπλασιάσουμε αυτό με το 40.000 που είναι τα θύματα, φτάνουμε στα $120 εκατομμύρια, ποσό που είναι αδύνατο να διαθέσει η Καμπότζη αυτή τη στιγμή. Το τίμημα αυξάνεται αν προσθεθεί σε αυτό η ζημιά στην κτηνοτροφία, στον τουρισμό, μιας και ολόκληρες περιοχές είναι προσπέλαστες, και στην αγροτική οικονομία, αφού το μεγαλύτερο μέρος των χωραφιών είναι ναρκοθετημένα. Ο Άκη Ρα αυτή τη στιγμή εκπαιδεύει στρατιώτες στην έβρεση και απενεργοποίηση ναρκών, και στις προσπάθειές του συμμετέχουν εθελοντικά οργανώσεις και απλοί άνθρωποι από τη Βρετανία, τον Καναδά, τις Ηνωμένες Πολιτείες και άλλες χώρες. Σήμερα, οι ειδικές ομάδες ναρκοθυρίας μπορούν να ανιχνεύσουν και να απενεργοποιήσουν μία νάρκη κάθε 3 ώρες με κόστος από $300 έως $1.000 κάθε μία. Ο Άκη Ρα καθαρίζει 3 σε μία ώρα με κόστος $1 κάθε μία και ελπίζει ότι σε 25 χρόνια η χώρα του θα είναι και πάλι ασφαλής.